Good day, y'all. Guess what's new in town? Holy moly, sweet granoli. Για το σπίτι. Good day, y'all. Guess what's new in town? Holy moly, sweet granoli. Το νέο γλυκό της Kinder είναι εδώ. Με άγνα υλικά απευθείας από τις καλλιέργειες της Kinder στο Τέξας, τη Λουιζιάννα και τη Φλόριντα. Kinder Country, συστατικά, πρόστιμο σοκολάτα γάλακτος. Ζάχαρη, πλήρες γάλα σε γάμο το σπίτι. Kinder Country, συστατικά, πρόστιμο σοκολάτα γάλακτος, 40%. Ζάχαρη, πλήρες γάλα σε σκόνη, βούτυρο κακάο, κακάομαζα, γαλακτοκομητήρια, γλυκυθίνη, σόγια με ερωτηματικό. Γιατί να μην έχουμε και λίγο μυστήριο σε αυτή τη ζωή? Βανιλίνη, τι ζάχαρη, το αποκορυφωμένο γάλα σε σκόνη, το οποίο αποκορυφώνει τη γεύση. Φυτικό λίπος, συμπυκνωμένο βούτυρο, γαλακτοκομικό του πίτι, γλυκυθίνη, σόγια, βανιλίνη, σύνολο στερεά γάλακτος 33%, ολικά στέρεα κακάο 13%. Με αυτή τη μαζική επίθεση όλων αυτών των αγνώστων συστατικών ζυγευτικού σας κάλικες, θα νομίζετε ότι βρίσκεται σε country fair στο ποταμό Μιζούρι. Hi Ho Silver, όχι απλά ζάχαρη, αλλά τι ζάχαρη. Hi Ho Silver. Όχι απλά ζάχαρη, αλλά τι ζάχαρη. Because if you want diabetes, do it the country way, like it's supposed to. Διάθεση εισαγωγή. Acme INC. Τηλέφωνο κέντρο δηλητηριάσεων. 2310 7046 600. Καταναλώστε υπεύθυνα. And at your own risk. Με αγνά αυγά ελευθεράς βοσκής και σιτάρια την παραγωγή της Kinder στις αχανείς εκτάσεις του Αμερικανικού Νότου. Και παρασκευασμένη από τα χέρια των εργατών της Kinder με περίσσια αγάπη και στοργή. Με τόση αγάπη και στοργή που μπορείτε να τη γευτείτε. Kinder Country. It's countrylicious. Γιατί ο Νότος έχει ιστορία. Klansmen, salute the cross. We're hearing a cross elimination ceremony in Mississippi. White power! White power! Grab that nigga! Get that gun! Move it on, huh? Yeah, what you doing? On the strapping stallion, giving orders to his men, there must have been a million. Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy. And every time they touched it off, it used a horn of powder. It made a noise like father's gun, only a nation loud.